Η εκπομπή είναι μια προσφορά από το Ατελιέ Νηφικών Πολέντας. Πολέντας, το μεγαλύτερο ατελιέ νηφικών και βαπτιστικών στην Κρήτη. Ατελιέ Πολέντας. Λάμψη και φινέτσα για εξαιρετικές στιγμές. Από Κορώνο 161, Χανιά. Το πρόγραμμα που ακολουθεί είναι κατάλληλο. Επιθυμητή η γονική συνένεση. Αγαπητοί τηλεθεατές, καλησπέρα σας. Και πάλι κοντά σας, ζωντανά για περίπου 2 ώρες, εδώ από την τηλεόραση Κίδων. Θα ήθελα να σας υπενθυμίσω ότι την προηγούμενη εβδομάδα ασχοληθήκαμε με ένα πολύ σοβαρό θέμα και ένα πολύ υπαρκτό πρόβλημα που υπάρχει στη σύγχρονη ανθρώπινη κοινωνία και ιδιαίτερα στην κοινωνία της Ελλάδας. Ένα πρόβλημα το οποίο τυχάνει και αντικείμενο σύγχυσης, ίσως λόγω της μη επαρκούς ενημέρωσης. Την προηγούμενη Τρίτη, λοιπόν, ασχοληθήκαμε με τις μαθησιακές δυσκολίες και πιο συγκεκριμένα με τη δυσλεξία. Και όπως ήταν αναμενόμενο, οι 2 ώρες δεν επαρκούσαν για να καλυφθεί αυτό το θέμα. Απόψε, λοιπόν, θα ασχοληθούμε ξανά, θα μπούμε στις διαστάσεις του, στο ψυχολογικό κυρίως κομμάτι της δυσλεξίας, όσο και στο εκπαιδευτικό κομμάτι. Είναι αλήθεια ότι το ενδιαφέρον σας, τόσο και τα τηλεφωνήματά σας κατά τη διάρκεια της προηγούμενης εκπομπής, όπως και κατά τη διάρκεια όλης της προηγούμενης εβδομάδας, μας έδειξε ότι υπάρχει πολύ μεγάλη ανάγκη να καλυφθεί αυτό το θέμα και να αποσαφινιστεί από όλες τις πλευρές. Πραγματικά είμαστε πάρα πολύ χαρούμενοι, γιατί αντιλαμβανόμαστε και ανακαλύπτουμε καθημερινώς ότι το κοινό που παρακολουθεί αυτή την εκπομπή πρόκειται για ένα κοινό προβληματισμένο και ιδιαίτερα ανήσυχο, και πράγματι αυτό είναι πάρα πολύ, μας χαροποιεί ιδιαίτερα. Θα μιλήσουμε, λοιπόν, απόψε σήμερα πάλι για τη δυσλεξία. Θα δώσουμε μεγαλύτερη σημασία στο ψυχολογικό κομμάτι, όσο και στο κομμάτι το εκπαιδευτικό. Και θα ήθελα έτσι να καλωσορίσω ξανά και να ξαναπαρουσιάσω τους πολύ καλούς μου καλεσμένους. Την κυρία Χρύσα Μπλάγκα, που είναι κλινικός ψυχολόγος, ψυχοθεραπεύτρια ομάδας οικογένειας ζεύγους. Καλησπέρα σας. Τον κύριο Dr. Σύφη Κουράκη, παιδαγωγός ψυχολόγος, παιδοψυχολόγος με PhD, διδάκτορ νευροψυχολογίας παιδών της Ιατρικής Σχολής. Καλησπέρα σας. Και ένα νέο πρόσωπο στην εκπομπή, γιατί φαντάζομαι στο χώρο των εκπαιδευτικών είναι πάρα πολύ γνωστός, ο κύριος Πιτσιτάκης Γιώργος, δάσκαλος και διευθυντής του 14ου Δημοτικού Σχολείου Χανίων. Ένας άνθρωπος που νομίζω ότι η παρουσία του και τα 25 χρόνια εμπειρίας του θα μας βοηθήσει πάρα πολύ στο να δούμε και την πλευρά της εκπαίδευσης όσον αφορά τη δυσλεξία. Καλώς ορίσατε στην εκπομπή μας. Θα ήθελα, κύριε Κουράκη, να κάνουμε έτσι και μια μικρή περίληψη. Την προηγούμενη εβδομάδα ασχοληθήκαμε πιο πολύ με το τι είναι η δυσλεξία και ποιες είναι οι κυριότερες ενδείξεις από τις οποίες μπορούμε να υποψιαστούμε ότι το παιδί μας μπορεί να αντιμετωπίσει το πρόβλημα της δυσλεξίας. Θα ήθελα έτσι να πούμε με 2 λόγια, για όσους δεν μας παρακολούθησαν την προηγούμενη Τρίτη, αν μπορούμε να πούμε έτσι απλά με 2 λόγια τι είναι η δυσλεξία και 5-6 βασικές ενδείξεις που θα μπορέσουμε να πούμε ότι τελικά ένα παιδί μπορεί να αντιμετωπίσει αυτό το πρόβλημα. Ναι, απλά έτσι για να γίνει μια σύνδεση με τα προηγούμενα, έτσι πάρα πολύ σύντομα. Ούτως ή άλλως σύντομα είχαν υποθεί και στην προηγούμενη εκπομπή, αλλά όχι τόσο συνοπτικά όσο θα το πούμε τώρα. Η δυσλεξία είχαμε πει ότι είναι μια ανομοιογενής ομάδα διαταραχών, μαθησιακών,
που έχει να κάνει με ικανότητες ακρόασης, γραφής, ομιλίας, ανάγνωσης, ορθογραφίας κλπ. Και μαθηματικών βέβαια ικανοτήτων. Δεν έχει, και το είχαμε διασαφηνίσει αυτό, καμία άμεση ή έμεση αιτιολογική σχέση με την νοητική καθυστέρηση ή με κάποια μορφή νοητικής υστέρησης. Αυτό πάντοτε το υπογραμμίζουμε. Είναι πάρα πολύ σημαντικό. Επισυμβαίνει μόνο ως διαταραχή και γενικότερα οι μαθησιακές δυσκολίες. Είναι δυσκολίες που απασχολούν τα φυσιολογικά, εντός εισαγωγικών φυσιολογικά, τα νοητικώς επαρκή παιδιά, έτσι, όλο το μαθητικό πληθυσμό δηλαδή, μπορεί να απασχολήσει ένα οποιοδήποτε μαθησιακό πρόβλημα κάποια στιγμή. Και είχαμε διαφοροδιαγνώσεις, το πούμε, είχαμε τονίσει ότι κάθε μαθησιακή δυσκολία είναι ιδιαίτερη, όπως κάθε παιδί έχει τη δική του προσωπικότητα, μπορεί να επισυμβεί είτε για ψυχολογικούς, είτε για εκπαιδευτικούς, είτε για νευροψυχολογικούς, αν θέλετε, παράγοντες, αιτιολογικά, και είχαμε αποσαφηνίσει και είχαμε σταματήσει εκεί ότι κάθε μαθησιακή δυσκολία δεν αποτελεί και δυσλεξία. Και ότι ως εκ τούτου η δυσλεξία είναι μία συνισταμένη κάποιων συγκεκριμένων μαθησιακών δυσκολιών, πολλές ποσοτικά αλλά και ιδιαίτερες ποιοτικά, στις οποίες συνίσταται αυτή καθεαυτή. Είχαμε δείξει και τις κάρτες που ήταν πολύ κατατοπιστικές. Είχαμε δείξει κάποιες διαγνωστικές, έτσι, προδιαγνωστικές κάρτες και ενδείξεις πώς μπορούμε από τις κινήσεις, από τη διάκριση αριστερού-δεξιού, από τη συντηρούμενη προσοχή, από τη μνήμη, για κάθε ηλικία εννοούμε τη συντηρούμενη μνήμη, τη μνήμη των δευτερολέπτων, έτσι, και γενικότερα από κάποιες άλλες έτσι, ας το πούμε, μικροενδείξεις σε σχέση με τη χρήση των συμβόλων και του αριστερού ημισφαιρίου, στη συγκράτηση των γραμμάτων, των αριθμών κτλ. Και τη δυσορθογραφία μαζί με τη δυσαναγνωσία, πώς όλα αυτά μπορούν να συνιστούν το κράμα της μαθησιακής δυσκολίας που ονομάζουμε δυσλεξία. Ωραία. Να υπενθυμίσουμε τα τηλέφωνα της εκπομπής σε 2821-074-978-80. Περιμένουμε τα δικά σας τηλέφωνα και είπαμε απόψε θα εμβαθύνουμε στο ψυχολογικό κομμάτι της δυσλεξίας και στους τρόπους αντιμετώπισης που νομίζω ότι σας ενδιαφέρει πάρα πολύ. Και θα ήθελα να πάμε, κυρία Μπλάκα, λίγο στο ψυχολογικό κομμάτι. Θα ήθελα να μου πείτε εσείς ποια είναι συνήθως η πιο συνηθισμένη συμπεριφορά ενός δυσλεκτικού παιδιού. Έχει χαμηλή αυτοεκτίμηση? Να ξεκινήσουμε από τη συμπεριφορά του παιδιού για να πάμε στο πιο δυνατό σημείο που είναι η συμπεριφορά των γονιών όταν αντιλαμβάνονται ότι το παιδί τους έχει πρόβλημα δυσλεξίας. Ναι. Όπως έλεγε και ο κύριος Κουράκης την περασμένη φορά, η δυσλεξία και οι μαθησιακές δυσκολίες δεν αποτελούν ψυχολογικό πρόβλημα. Μπορεί να εγκαθιδρυθεί να εδραιωθεί σαν ψυχολογικό πρόβλημα εάν η στάση της οικογένειας είναι τέτοια ώστε και μετέπειτα η στάση του σχολείου και του ευρύτερου κύκλου είναι τέτοια ώστε το παιδί να νιώθει αυτή την μειονεκτική θέση και την δυσχέρεια στο να ανταποκριθεί είτε στα μαθησιακά του καθήκοντα είτε ευρύτερα στην ένταξή του στην ομάδα και να θεωρηθεί ότι είναι ένα παιδί με κάποια προβλήματα εντός εισαγωγικών ιδιαίτερα. Δεν μπορεί να χτιστεί χαμηλή αυτοεκτίμηση στο παιδί αυτό για το λόγο τον εξής. Συνήθως όταν διαγνωστεί η μαθησιακή δυσκολία, η οικογένεια περνάει ένα στάδιο αποδοχής. Και στη συνέχεια, στην ελληνική οικογένεια περισσότερο, η μητέρα θα είναι εκείνη η οποία θα σπεύσει και πολλές φορές και με την προτροπή του συζύγου να ασχοληθεί με αυτό το παιδί της περισσότερο και εκεί θα μιλήσουμε και αργότερα, θα εγκατασταθεί μία σχέση διαδική η οποία θα είναι τονισμένη και εκεί ελοχεύουν κάποιοι κίνδυνοι. Τόσο για το παιδί, όσο για τη μητέρα και ίσως και για τη λειτουργικότητα της οικογένειας εν γέννη. Αν θέλετε να συνεχίσω, οι κίνδυνοι για το παιδί είναι οι εξής. Πρώτον, το παιδί θα θεωρήσει ότι είναι πιθανό να θεωρήσει ότι δεν μπορεί να τα καταφέρει μόνο του. Αρχικά η σχέση θα εντοπιστεί στη βοήθεια τη μητρική πάνω στο μαθησιακό επίπεδο. Στη συνέχεια όμως πραγματικά θα επεκταθεί και σε άλλα επίπεδα της κοινωνικότητας του παιδιού, της αποδοτικότητάς του σε άλλα θέματα και θα υπάρξει ακριβώς εκεί η αίσθηση του παιδιού, θα γενικευτεί ίσως από το παιδί μία αίσθηση αναποτελεσματικότητας. Μπορεί να έχουμε προκαταβολικό άγχος
αποτυχίας, συνήθως αυτό τονίζεται. Μπορεί να έχουμε έναν αρνητισμό γενικευμένο. Πρώτα θα πάει προς το σχολείο, θα αρνηθεί να το εκπαιδεύει η μητέρα του. Και στη συνέχεια θα υπάρχει μια άρνηση γενικότερα και προς το σχολείο, είναι πολύ φυσικό. Και έτσι θα χτίσει σιγά σιγά, είναι απόρρια όλων αυτών των θεμάτων η μειωμένη αυτοεκτίμηση του παιδιού, δεδομένου ότι θα έχει και μείωση της πρωτοβουλίας του. Και όλο αυτό μπορεί να εγείρει στο παιδί την αίσθηση της μειωμένης ικανότητάς του, ενώ δεν θα είναι έτσι. Μπορεί να ανταποκριθεί κάλλιστα στο παιχνίδι, στις ομάδες, μπορεί να είναι αρχηγός ομάδας, μπορεί να πηγαίνει πάρα πολύ καλά σε άλλα θέματα, μπορεί να είναι άριστος στη μουσική, μπορεί να πηγαίνει, όσο και παράδοξο να φαίνεται, να είναι άριστος σε μια ξένη γλώσσα και να δυσκολεύεται ίσως τα ελληνικά. Είναι κάτι που νομίζω το έχει συναντήσει στην εμπειρία σου. Αν δεν κάνω λάθος, μπορεί να αναπτύξει πάρα πολλές άλλες δεξιότητες πέρα από αυτό το κομμάτι. Ασφαλώς. Μιλάμε για ένα φυσιολογικό παιδί, μιλάμε για ένα ευαίσθητο παιδί, δεδομένου ότι το δεξί ημισφαίριο, όπως έλεγε και ο κύριος Κουράκης, είναι πιο ανεπτυγμένο, οπότε έχουμε ένα ίσως πιο συναισθηματικό, ένα παιδί που θα δει και άλλες πλευρές, μπορεί να έχει μια καλλιτεχνική φυσιογνωμία, μπορεί να αναπτύξει πάρα πολλές πλευρές της προσωπικότητάς του, και αυτό είναι και το θέμα μας, να μπορέσει το παιδί να ξεκλειδώσει, ειδικά από αυτή τη σχέση μητέρας-παιδιού που θα την αναπτύξουμε αργότερα. Γιατί έχουμε ήδη ένα τηλεθεατή στον αέρα. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα. Σας ακούμε. Ναι, ήθελα να σας κάνω μια ερώτηση. Έχω το σύζυγό μου, ο οποίος είναι 74 χρονών τώρα, ποτέ δεν είχε δυσλεξία. Ναι, γελάτε, πως δεν είναι μωρό, Πείτε μας, πείτε μας. Ναι, λοιπόν, είχε πάθει εγκεφαλικό προ 9 χρόνια και τώρα κανένα χρόνο έχει, δεν ξέρω, δυσλεξία, έτσι, του κατεβαίνει σάλια στο στόμα και δεν καταλαβαίνει κανείς τι λέει. Και είναι δηλαδή ένα πρόβλημα. Λέω, δεν ξέρω τώρα, νευρικό είναι αυτό, γιατί άκουσα και είπατε και για νευρικότητα. Άρα, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να τονίσουμε βέβαια ότι τη δυσλεξία τη συναντάμε συνήθως στην ηλικία των 7-8 ετών και εκεί πέρα είναι πιο πολύ που προσδιορίζει. Τώρα το συγκεκριμένο τηλεφώνημα μπορεί να είναι αποτέλεσμα του εμφράγματος που έπαθε ο σύζυγος της τηλεθεάτριας, οπότε δεν νομίζω, κύριε Κουράκη, να έγκυται δηλαδή στο θέμα της εκπομπής μας. Πολύ σύντομα, έτσι, χωρίς να θέλω να υπησέλθω σε θέματα ιατρικά, αλλά προφανώς η δυσλεξία, και από όσο ξέρουμε από τη βιβλιογραφία και από την ενημέρωσή μας και από την εμπειρία μας, είναι μια, ξαναλέω, διαταραχή, έχει νευροψυχολογική βάση και προφανώς υπάρχουν και κληρονομικά αίτια, αλλά σε καμιά περίπτωση δεν εμφανίζονται συμπτώματα αυτά καθεαυτά, αυτογενή δηλαδή πρωτοβάθμια της δυσλεξίας, σε τέτοιες ηλικίες. Και προφανέστατα, ακόμα κι αν, όπως παρατηρεί η κυρία, υπάρχει μια υπερκινητικότητα, μια υπερεθιστότητα, μια λανθασμένη ομιλία κτλ. Ακόμα κι αν κάποια συμπτώματα προσομοιάζουν, όχι μοιάζουν προς Θεού, προσομοιάζουν με συμπτώματα δυσλεξικού παιδιού, σε καμία περίπτωση δεν έχουμε το φαινόμενο αυτό στο συγκεκριμένο άνθρωπο. Έχουμε κάτι άλλο το οποίο πρέπει να ερευνηθεί ιατρικώς και το οποίο δεν είναι δικιά μας ειδικότητα, δικιά μας δουλειά, έτσι. Άρα. Δεν είναι στο δικό μας πεδίο. Κύριε Πιτσιτάκη, θα ήθελα να κάνω και μια ερώτηση σε εσάς, σε αυτό το πρώτο μέρος της εκπομπής μας. Το σχολείο, ποια είναι η αντιμετώπιση από την πλευρά του σχολείου, του δημοτικού, της πρωτοβάθμιας εκπαίδευσης, όσον αφορά αυτά τα δυσλεκτικά παιδιά? Έτσι θα ήθελα μια γενική άποψη και στη συνέχεια θα ευαθύνουμε και περισσότερο. Βεβαίως. Κοιτάξτε, στα ζητήματα αυτά των μαθησιακών δυσκολιών γενικότερα, αλλά και ειδικότερα της δυσλεξίας, ακόμα στην Ελλάδα βρισκόμαστε σε ένα πολύ πρώιμο στάδιο. Θα έλεγα σε ένα νηπιακό στάδιο ακόμα. Γιατί υπάρχει πολύ μεγάλη έλλειψη όσον αφορά και την εκπαίδευση των εκπαιδευτικών. Υπάρχει πολύ μεγάλη έλλειψη όσον αφορά την ενημέρωση των γονιών. Έχουμε μία όχι επαρκή φροντίδα της πολιτείας σε σχέση με αυτά τα παιδιά, και όλα αυτά δημιουργούν ένα πλέγμα το οποίο στηρίζεται πρώτα και κύρια στις πολύ φιλότιμες προσπάθειες των εκπαιδευτικών, ίσως σε ανησυχίες ορισμένων γονιών, και υπάρχει μια σχετική αντιμετώπιση
Όμως βέβαια δεν είναι αυτό που θα είναι το ποθούμενο, είναι το επιδιωκόμενο, και θα πρέπει να γίνουν πάρα πολλά βήματα μέχρι να φτάσουμε και να πούμε ότι είμαστε ικανοποιημένοι από την αντιμετώπιση αυτών των παιδιών, αυτών των μαθησιακών δυσκολιών, είτε αυτά είναι προβλήματα διαταραχών, έτσι, είτε προβλήματα συμπεριφοράς, για να μπορέσουμε να πούμε ότι πραγματικά αυτά τα παιδιά βοηθούνται αποτελεσματικά. Μέσα στον χώρο της εκπαίδευσης. Έτσι. Χρειάζονται πολλά πράγματα να γίνουν ακόμα. Έχουν γίνει βήματα, αλλά χρειάζεται πολύ περισσότερα να γίνουν και μπορούμε να αναφερθούμε και αναλυτικά. Βέβαια, θα αναφερθούμε, γιατί αυτό είναι και η ουσία. Από αυτήν την εκπομπή αυτό θέλουμε δηλαδή σήμερα. Να βγάλουμε και να αναφερθούμε στα ουσιαστικά βήματα που πρέπει να γίνουν. Και αν μη τι άλλο, να προσφέρουμε έστω να αφυπνίσουμε λίγο και τον κόσμο και τους γονείς και τους εκπαιδευτικούς. Θα πάμε σε ένα σύντομο διαφημιστικό διάλειμμα και σε 2 λεπτά θα επιστρέψουμε περισσότερο με τη δυσλεξία. Με διάλειμμα, δεν πειράζει. Απόστολος Λαγωνικάκης. Ηλεκτρικές συσκευές στην πλατεία Μητροπόλεως και για τα έπιπλά σας πολύ κοντά. Πατριάρχου Γερασίμου 18. Στείνετε το νέο σας σπίτι ή θέλετε απλά μια αλλαγή? Στο κατάστημα Απόστολου Λαγωνικάκη θα βρείτε ό,τι επιθυμείτε. Όλες τις ηλεκτρικές σας συσκευές και μια πλούσια συλλογή επίπλων. Ο εκθεσιακός χώρος επίπλων δίπλα στη Δυτική Τάφρο καλύπτει τις απαιτήσεις σας με ολοκληρωμένες προτάσεις που διακρίνονται για την άριστη ποιότητα κατασκευής, το άψογο φινίρισμα και τις ασυναγώνιστες τιμές. Στην πλατεία Μητροπόλεως οι πιο αξιόπιστες ηλεκτρικές συσκευές, όπως πάντα, στις καλύτερες τιμές. Υπεύθυνο σέρβις για όλες τις ηλεκτρικές σας συσκευές. Απόστολος Λαγωνικάκης. Ηλεκτρικές συσκευές στην πλατεία Μητροπόλεως και για τα έπιπλά σας πολύ κοντά. Πατριάρχου Γερασίμου 18. Κορυφώνεται η κρίση με το Πατριαρχείο Ιεροσολύμων. Σήμερα η Σύνοδος του Οικουμενικού Πατριαρχείου αποφάσισε ομόφωνα να συγκαλέσει την ερχόμενη Δευτέρα